Με λένε Χριστιανά Χειρονογνωστάκη, είμαι δημοσιογράφος και έχω σπουδάσει πολιτιστική διαχείριση. Είμαι co-founder στην εταιρεία Enter Art. Το Enter Art είναι ένα online marketplace. Σκοπός της εταιρείας είναι να προβάλλει και να προωθήσει νέους ανερχόμενους εικαστικούς καλλιτέχνες, να τους δώσει πρόσβαση σε ένα online marketplace ώστε να μπορούν να πουλήσουν τα έργα τους και να παρουσιαστούν οι ιστορίες τους με ένα νέο διαδραστικό τρόπο. Αυτό που θέλαμε ήταν να δημιουργήσουμε μια νέα εμπειρία θέασης της τέχνης μέσα στο διαδίκτυο και γι' αυτό βρήκαμε διάφορους τρόπους με τους οποίους θα μπορούσαμε να δείχνουμε και τα έργα των καλλιτεχνών με ένα διαφορετικό τρόπο, αλλά και τις ίδιες τους τις ιστορίες. Ο συνδυασμός του να παρουσιάσουμε την ιστορία και να παρουσιάσουμε και τα έργα τους είναι πολύ σημαντικός για μας, γιατί θεωρούμε ότι είναι κάτι που προσδίδει μεγαλύτερο ενδιαφέρον και στους ίδιους καλλιτέχνες, αλλά και στο ίδιο τους το έργο. Υπάρχουν πάρα πολλοί νέοι καλλιτέχνες σήμερα, οι οποίοι δυσκολεύονται να βρουν διεξόδους και κανάλια πώλησης των έργων τους. Αυτό που κάνουν λοιπόν είναι να ανεβάζουν τα έργα τους στο διαδίκτυο. Ο τρόπος παρουσίασης της πληροφορίας στο διαδίκτυο είναι χαοτικός, οπότε αυτό καταλήγει στο να χάνονται οι καλλιτέχνες μέσα στο πλήθος. Το Enter Art λοιπόν, γνωρίζοντας ότι υπάρχει αυτή η ανάγκη, θέλησε να ανακαλύψει, να προβάλλει και να προωθήσει νέους καλλιτέχνες και τα έργα τους. Η ιδέα ξεκίνησε από κάτι τελείως διαφορετικό. Ξεκίνησε από μια ανάγκη που παρουσιάστηκε για μια έκθεση καλλιτεχνών. Λόγω του ότι δεν είχαμε τα χρήματα για να την πραγματοποιήσουμε σε φυσικό χώρο, σκεφτήκαμε να υπάρχει ένας χώρος online στον οποίο θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί αυτή η έκθεση. Οπότε ξεκινήσαμε να σκεφτόμαστε πώς θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε τρισδιάστατους χώρους στους οποίους θα μπορούν οι καλλιτέχνες να εκθέτουν τα έργα τους. Επίσης, μία άλλη ανάγκη που είχαμε ήταν να βρούμε πληροφορίες για την τέχνη σήμερα και για τους νέους καλλιτέχνες σήμερα. Ψάχνοντας στο διαδίκτυο, οι πληροφορίες ήταν πάρα πολύ ελλειπείς και αυτό μας οδήγησε στο να θελήσουμε οι ίδιοι να βρούμε νέους καλλιτέχνες και να δούμε πραγματικά τι συμβαίνει στον χώρο της τέχνης σήμερα. Όταν πρώτο είχαμε αυτή την ιδέα και όταν αρχίσαμε να το σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω, δεν σκεφτήκαμε ποτέ ότι θα μπορούσε να γίνει η επιχείρηση. Ήταν κάτι το οποίο το αντιμετωπίζαμε σαν ένα project και θελήσαμε να βρούμε τρόπους για να το υλοποιήσουμε, αλλά όχι στο πλαίσιο μιας επιχείρησης. Στην πορεία αρχίσαμε να κάνουμε κάποια έρευνα πάνω σε αυτό που είχαμε σκεφτεί, για να δούμε τι παρόμοιο μπορεί να υπάρχει είτε εδώ είτε στο εξωτερικό. Αυτό που είδαμε ήταν ότι η αρχική ιδέα, δηλαδή οι τρισδιάστατοι χώροι όπου κάποιοι καλλιτέχνες μπορούν να εκθέσουν τη δουλειά τους στο διαδίκτυο, υπήρχε σε πολύ μικρό βαθμό και καταλήξαμε στο ότι είναι κάτι το οποίο δεν ταιριάζει με το διαδίκτυο. Δηλαδή αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία που δίνει το διαδίκτυο και να παρουσιάσουμε την τέχνη σε αυτό το περιβάλλον. Πέρα από την έρευνα που κάναμε, υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι που προσεγγίσαμε, οι οποίοι ήταν από το χώρο της τέχνης, για να τους πούμε την ιδέα και να μας συμβουλεύσουν πάνω σε αυτό. Μέσα από τις συζητήσεις που κάναμε, είδαμε ότι η ιδέα μπορεί να εξελιχθεί σε κάτι καινούριο και ότι όντως υπάρχει αυτή η ανάγκη και ότι όντως αξίζει να το προσπαθήσουμε. Η αλήθεια είναι ότι όταν συζητούσαμε και μπήκαμε πιο βαθιά στην υλοποίηση του project, δεν είχαμε σκεφτεί ότι χρειάζεται να έχουμε μια στρατηγική. Λειτουργήσαμε πάρα πολύ με το
πού μας πήγαινε ουσιαστικά η έρευνα, οι άνθρωποι με τους οποίους ερχόμασταν σε επαφή, αυτό που θέλαμε εμείς να βγάλουμε. Οπότε η στρατηγική ήταν κάτι που ήταν πολύ στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Όσο περισσότερο συζητούσαμε την ιδέα και μέσα από την έρευνά μας, είδαμε ότι υπήρχαν ορισμένα προγράμματα τα οποία μπορούσαν να βοηθήσουν στην δημιουργία μιας επιχείρησης. Αποφασίσαμε λοιπόν να κάνουμε αυτή την προσπάθεια, να κάνουμε την αίτηση και μετά από διαγωνισμό μας δέχτηκαν σε ένα από αυτά τα προγράμματα. Συμμετείχαμε λοιπόν σε ένα incubator, το οποίο διήρκησε 1 χρόνο και το οποίο μας παρήχε διάφορες υπηρεσίες. Ένα κομμάτι ήταν κάποια σεμινάρια που είχαν να κάνουν με το πώς λειτουργεί μια επιχείρηση. Αυτό ήταν και ένα κομμάτι στο οποίο εμείς υστερούσαμε αρκετά και γι' αυτό θεωρήσαμε ότι είναι πολύ ενδιαφέρον να παρακολουθήσουμε αυτά τα σεμινάρια. Μάθαμε αρκετά πράγματα για το πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε, πώς να φτιάξουμε ένα business plan, πώς μπορούμε να βρούμε τους πελάτες μας, πώς μπορούμε να κάνουμε την προώθηση της εταιρείας μας και την επικοινωνία και πώς μπορούμε να εξελίξουμε αυτό που κάνουμε μέσα από έρευνες και μεθόδους που ουσιαστικά μάθαμε μέσα από το incubator. Αυτό που μας βοήθησε επίσης ήταν το γεγονός ότι ήμασταν σε ένα χώρο στον οποίο υπήρχαν ομάδες οι οποίες προσπαθούσαν και αυτές για μία δική τους ιδέα. Αυτό μας έδινε και κουράγιο και μας έδινε και μία αίσθηση συνεργασίας, γιατί οποιαδήποτε στιγμή είχαμε κάποια ανάγκη ή κάποια απορία την οποία εμείς δεν μπορούσαμε να λύσουμε, ξέραμε ότι είναι κάποιος δίπλα μας ο οποίος μπορεί να μας βοηθήσει. Όταν τελείωσε το πρόγραμμα του incubator, είχαμε προχωρήσει αρκετά, αλλά είχαμε ακόμα κάποιες ελλείψεις. Θα θέλαμε να εξελίξουμε λίγο παραπάνω αυτό που κάνουμε, οπότε κάναμε αίτηση για να συμμετάσχουμε και σε ένα accelerator. Το accelerator έχει μια τελείως διαφορετική λογική. Είναι ένα πολύ γρήγορο πρόγραμμα, πάρα πολύ εντατικό και δύσκολο, το οποίο σε βάζει σε μια διαδικασία πολύ μεγάλης οργάνωσης και δομής αυτού που κάνεις. Όσο μπαίναμε πιο βαθιά στο κομμάτι της επιχείρησης, ανακαλύψαμε και κάποια εργαλεία τα οποία βοηθάνε στην οργάνωση της εταιρείας. Ένα από αυτά είναι το Business Model Canvas, το οποίο σε βοηθάει να ξεκαθαρίσεις ποιοι είναι οι πελάτες σου, ποια είναι η αγορά σου, σε ποιους μπορείς να απευθυνθείς, ποια είναι τα κανάλια από τα οποία μπορείς να διοχετεύσεις το προϊόν σου κτλ. Αυτό ήταν κάτι το οποίο το κάναμε στο πλαίσιο του incubator, αλλά δεν θα έλεγα ότι το χρησιμοποιήσαμε στην πραγματικότητα. Μάθαμε πράγματα μέσα από αυτό, γιατί αναγκαστήκαμε να κάνουμε έρευνα, αλλά δεν το χρησιμοποιήσαμε ακριβώς όπως ίσως θα έπρεπε. Όταν ξεκινούσαμε, ξέραμε ότι απευθυνόμαστε γενικά στον χώρο της τέχνης. Ξέραμε ότι ο χώρος της τέχνης και η αγορά της τέχνης είναι μια τεράστια αγορά. Όταν αρχίσαμε όμως να βλέπουμε περισσότερο τα στοιχεία τα οποία θέλουμε εμείς να βάλουμε στην ιδέα και στην εταιρεία μας και αρχίσαμε να βλέπουμε καλύτερα σε ποιους απευθυνόμαστε. Μέσα λοιπόν από έρευνες που βρήκαμε και μελετήσαμε, είδαμε ότι υπάρχει αυτή η ανάγκη και είδαμε μια πολύ συγκεκριμένη κατανομή της αγοράς στην αγορά της τέχνης στο διαδίκτυο και στην αγορά της τέχνης στο φυσικό χώρο. Αυτό λοιπόν που ανακαλύψαμε ήταν ότι εμείς είμαστε σε μια αγορά η οποία έχει αρκετό ανταγωνισμό. Είμαστε μια πολύ μικρή εταιρεία από την Ελλάδα που δεν είχαμε χρηματοδότηση, ούτε καν είχαμε κάποιο μεγάλο κεφάλαιο για να ξεκινήσουμε. Αυτό μας οδήγησε στο να σκεφτόμαστε διάφορους τρόπους για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτή την κατάσταση. Αυτό οδήγησε μέχρι και στην αλλαγή της ιδέας. Δηλαδή, ουσιαστικά κάτσαμε μία μέρα, είδαμε ποιες είναι οι δικές μας ικανότητες και ποιες είναι οι δικές μας δυνάμεις σαν άνθρωποι μέσα σε αυτή την εταιρεία και αποφασίσαμε ότι αυτά θα είναι τα στοιχεία τα οποία εμείς μπορούμε να υλοποιήσουμε, είτε έχουμε χρήματα είτε όχι, είτε έχουμε marketing είτε όχι, είτε έχουμε βοήθεια από άλλους ανθρώπους είτε όχι. Την εταιρεία την ξεκινήσαμε με τη συνεταιρό μου, τη Λίνα.
Στην πορεία είδαμε ότι φυσικά υπάρχουν ανάγκες και για άλλους ανθρώπους. Δύο πολύ βασικοί ρόλοι στην εταιρεία είναι ο ρόλος του web designer και του προγραμματιστή. Η αναζήτηση αυτών των ανθρώπων ήταν κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Έπρεπε να κάνουμε μεγάλη έρευνα, συναντήσαμε αρκετό κόσμο και καταλήξαμε σε διάφορους ανθρώπους, αλλά πολλές φορές η συνεργασία μας είχε προβλήματα. Αυτό ήταν κάτι λοιπόν που μας πήρε αρκετό χρόνο και μας έφαγε και αρκετό χρόνο από την πραγματοποίηση και την υλοποίηση της ιδέας μας. Η εμπλοκή διαφόρων ανθρώπων στην εταιρεία μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Είτε ως συνέτεροι, είτε ως άνθρωποι τους οποίους μπορείς να τους πληρώσεις για το έργο που θα πραγματοποιήσουν. Λόγω του ότι εμείς δεν είχαμε κεφάλαιο, προσπαθήσαμε πάρα πολύ να βρούμε ανθρώπους οι οποίοι θα θέλουν να μπουν στην εταιρεία. Η δυσκολία λοιπόν έχει να κάνει με το να βρεις έναν άνθρωπο με τον οποίο να ταιριάζεις, ώστε να μπορείς να κυλάει ωραία συνεργασία και το να μπορέσεις να τον πείσεις στο να εμπλακεί χωρίς ουσιαστικά στην αρχή να πληρώνεται από αυτό. Λόγω του ότι ξεκινήσαμε ένα πολύ μικρό κεφάλαιο, γνωρίζαμε ότι έχουμε ανάγκη από χρηματοδότηση. Οπότε αρχικά και μέσα από το incubator, μαθαίνοντας τη διαδικασία που πρέπει να κάνει μια εταιρεία για να βρει χρηματοδότηση, είτε είναι από επενδυτή είτε από angel investor, αρχίσαμε να το σκεφτόμαστε και να κάνουμε κάποια μικρή έρευνα. Αργότερα όμως αντιληφθήκαμε ότι στην πραγματικότητα πρέπει να φτιάξουμε το δικό μας προϊόν, να λειτουργήσουμε την εταιρεία και ύστερα ίσως να απευθυνθούμε σε κάποιους ανθρώπους που ίσως θα ενδιαφέρονται να μας χρηματοδοτήσουν. Οπότε τελικά αποφασίσαμε να προχωρήσουμε με τις δικές μας δυνάμεις και όταν έχουμε έτοιμα κάποια πράγματα και όταν δούμε ξανά ότι υπάρχει ανάγκη χρηματοδότηση, τότε να απευθυνθούμε σε επενδυτές. Η επιχείρηση είναι ακόμα στο στάδιο της έρευνας και της ανάπτυξης, οπότε μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν κάποια έσοδα, ουσιαστικά μόνο έξοδα. Λόγω του ότι υπάρχει μία άνοδος των startups στην Ελλάδα και ουσιαστικά παρουσιάζουν την ίδρυση μιας επιχείρησης ως κάτι εύκολο και ως κάτι απλό, τελικά δεν είναι καθόλου αυτό που περιμένεις. Έχεις πάρα πολλά έξοδα, μπλέκεσαι σε πάρα πολύ χαρτούρα, το οποίο είναι κάτι που σαν δημιουργικοί άνθρωποι δεν μπορούμε πολύ εύκολα να το αντιμετωπίσουμε και να βρούμε τον τρόπο για να λειτουργεί πιο ομαλά. Και ουσιαστικά όταν ξεκινούσαμε είχαμε μόνο την ιδέα στο μυαλό μας. Δηλαδή ήταν κάτι το οποίο θέλαμε να πραγματοποιήσουμε και θα κάναμε οτιδήποτε για να το πραγματοποιήσουμε, αλλά χωρίς να γνωρίζουμε το πλαίσιο και το τι απαιτεί μια επιχείρηση. Νομίζω ότι το είχαμε λίγο πιο ρομαντικά, ας πούμε, στο μυαλό μας. Αν υπάρχει μια ιδέα την οποία θέλει κανείς να πραγματοποιήσει, νομίζω ότι αξίζει να το προσπαθήσει. Αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα δημιουργικό άνθρωπο να μπει στη διαδικασία ίδρυσης και λειτουργίας μιας επιχείρησης. Αυτό που χρειάζεται είναι να μπορέσεις να στήσεις μια ομάδα η οποία ουσιαστικά θα καλύπτει τα κομμάτια του puzzle για το κάθε τι που χρειάζεται αυτή η επιχείρηση. Πριν ουσιαστικά τολμήσεις να ιδρύσεις την επιχείρηση, είναι πολύ σημαντικό να κάνεις μια πολύ καλή έρευνα για το προϊόν που θες να φτιάξεις και για την αγορά στην οποία απευθύνεσαι. Και ένα τρίτο κομμάτι είναι το ότι αν δεν υπάρχει κεφάλαιο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να προχωρήσεις στην υλοποίηση της ιδέας. Οπότε είτε μπορείς να ξεκινήσεις ψάχνοντας χρηματοδότηση, είτε μπορείς να ξεκινήσεις ζητώντας βοήθεια από οικογένεια, φίλους, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να γίνει πραγματικότητα κάτι χωρίς κεφάλαιο.